Ευχαριστώ, Δημήτρη, για τα καλά σου λόγια. Εγώ τι να πω, ότι δεν είσαι κι εσύ και ο ιός μια απλή δημοσιογραφική ομάδα, αλλά είσαστε ιστορικοί, κάνετε ιστορία, κάνετε έρευνα και ειδικά σε αυτό το θέμα, σαν μυρμήγκια τόσα χρόνια, συγκεντρώνετε υλικό και να που τώρα αυτή η χρησιμότητα του υλικού ήταν τόσο σημαντική για την εξάρθρωση και την αποτελεσματική δίωξη της Χρυσής Αυγής. Καλησπέρα λοιπόν, ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση. Εγώ θα ήθελα να βάλω δύο πολιτικά ερωτήματα. Τις τελευταίες μέρες, με αφορμή την περιπέτεια της ψήφισης του αντιρατσιστικού νόμου, αλλά και τη διαρροή που νομίζω ότι έγινε σκόπιμα για την αλλαγή και την τροποποίηση που σκέπτονται για το άρθρο 187 του ποινικού κώδικα για την εγκληματική οργάνωση, νομίζω ότι αναδεικνύονται δύο θέματα που είναι συναφή κατά τη γνώμη μου και χρειάζονται απαντήσεις και τέλος πάντων οι απαντήσεις νομίζω ότι είναι σε συνάφεια. Το ένα είναι γιατί το πολιτικό σύστημα δεν αντέχει μια γνήσια αντιρατσιστική νομοθεσία, ενώ τα εγκλήματα της Χρυσής Αυγής και όλα αυτά τα φαινόμενα που βλέπουμε είναι σε τέτοια έξαρση. Και το δεύτερο ερώτημα είναι τελικά θα μπορέσει η πολιτεία να τιμωρήσει τη Χρυσή Αυγή έτσι όπως ξεκίνησε με τις 32 δικογραφίες που ο κύριος Δένδιας έδωσε στη δικαιοσύνη. Αυτά νομίζω είναι δύο κρίσιμα ερωτήματα τα οποία διαπλέκονται και χρειάζονται μια απάντηση, μια πολιτική εκτίμηση για όλους μας, για το αντιρατσιστικό, αντιφασιστικό κίνημα, για τις πολιτικές δυνάμεις, για να ξέρουμε τα όρια και τους όρους για τη δική μας πολιτική παρέμβαση. Θέλω λοιπόν να ξεκινήσω με ένα πολύ σύντομο, έτσι, να διατρέξω την ιστορία της αντιρατσιστικής νομοθεσίας και να πω το εξής, ότι το 1979, δηλαδή 5 χρόνια μετά τη μεταπολίτευση, η πολιτεία ψηφίζει τον νόμο 927 του 79, που υποτίθεται αυτόν τροποποιήσαμε τώρα μετά από 35 χρόνια, ο οποίος ρύθμιζε τον αντιρατσισμό και ήταν ρυθμίσεις ενάντια στις φυλετικές διακρίσεις, χωρίς τότε στην Ελλάδα να υπάρχουν τέτοια ζητήματα, τα οποία στην ουσία ξεκίνησαν μετά το 1990, που έγινε και το μεγάλο μεταναστευτικό ρεύμα προς την Ελλάδα. Το 1979 λοιπόν ξαφνικά νομοθετούν αυτό, το οποίο έγινε μετά από μία διεθνή συνδιάσκεψη που έγινε στη Νέα Υόρκη ενάντια στις φυλετικές διακρίσεις το 1966, και η ελληνική κυβέρνηση, η Νέα Δημοκρατία τότε, θεώρησε ότι ήταν έτσι πολύ chic να ψηφίσει και να επικυρώσει αυτή τη διεθνή σύμβαση που υπογράφτηκε στη Νέα Υόρκη για τις φυλετικές διακρίσεις και τον έκανε εσωτερικό νόμο το 1979. Ο νόμος αυτός ούτε τον είχε πάρει χαμπάρι καν η αριστερά, ψηφίστηκε, καθόταν εκεί. Όταν λοιπόν άρχισαν να γίνονται τα μοίρια που ακολούθησαν την μεγάλη είσοδο των μεταναστών στη χώρα μας από το 1990 και όλοι άρχισαν να ανησυχούν πώς θα αντιμετωπιστεί κυρίως βεβαίως ο θεσμικός ρατσισμός, γιατί από εκεί ξεκινούσε, από το κράτος, το οποίο άρχισε τους περιορισμούς με μια πολύ αυστηρή ρατσιστική, κατά τη γνώμη μου, αντιμεταναστευτική νομοθεσία. Ανακαλύψαμε όλοι αυτόν τον 927 του 79. Τότε βέβαια αυτός προέβλεπε την τιμωρία του ρατσιστικού λόγου και προέβλεπε επίσης ότι όποιος θίγεται από αυτές τις διατάξεις έπρεπε να ασκήσει μόνος του μήνυση έγκληση. Το 2001 τροποποιείται αυτός ο νόμος και προβλέπεται η αυτεπάγγελτη δίωξη των θυμάτων που θίγονται από τις ρατσιστικές, ας το πούμε, επιθέσεις λόγου. Βεβαίως ούτε και από το 2001 έγινε τίποτα, κανένας εισαγγελέας ποτέ δεν συγκινήθηκε να προβεί σε αυτεπάγγελτη δίωξη κάποιου ρατσιστή.
Το 2005 και το 2011 ακολουθούν άλλες 2 τροποποιήσεις για την προστασία των θυμάτων. Αυτή είναι η ιστορία η σύντομη του νόμου 927 του 79. Τώρα λέω ότι το πολιτικό σύστημα, γιατί δεν αντέχει την γνήσια αντιρατσιστική νομοθεσία, γιατί 5 κυβερνήσεις μετά το 2008 προσπάθησαν να ψηφίσουν αντιρατσιστικό νόμο και δεν μπόρεσαν να το ολοκληρώσουν. Στην αρχή ήταν η κυβέρνηση Παπανδρέου με το νόμο που φιλοτέχνησε στην αρχή ο Καστανίδης και μετά ο Μιλτιάδης Παπαϊωάννου. Μετά ακολούθησε η κυβέρνηση Παπαδήμου. Μετά ακολούθησε η τρικομματική κυβέρνηση του κυρίου Σαμαρά, στην οποία ήταν και η Δημάρ, η οποία μάλιστα έφερε και φοβερές αντιρρήσεις με το νομοσχέδιο Ρουπακιώτη που το υπεράσπισε μέχρι τέλους. Μετά απέμεινε η δικομματική κυβέρνηση του κυρίου Σαμαρά, η οποία έφερε 2 νομοσχέδια και στο τέλος ψηφίστηκε αυτό που ξέρουμε την περασμένη Τρίτη. Είναι χαρακτηριστικό ότι όσο ήταν πιο σοβαρές οι ρατσιστικές επιθέσεις, τόσο πιο ήπιο γινόταν το νομοσχέδιο το οποίο ερχόταν προς ψήφιση. Αυτό λοιπόν κάτι σήμαινε. Η ασυλία λοιπόν προς τη Χρυσή Αυγή και προς τις εγκληματικές της πράξεις, καθώς και η δικαστική της ασυλία, ήταν ένα δεδομένο που και τώρα απολογιστικά χρειάζεται να δώσουμε μια πολιτική απάντηση. Γιατί το πολιτικό σύστημα λοιπόν δεν έδειχνε αυτή την προθυμία και χρειαζόταν να δολοφονηθεί ο Παύλος Φύσας και να προηγηθεί βέβαια, όπως και σωστά λέει και ο Δημήτρης στο βιβλίο του, η ιστορία στο Μελιγαλά, για να κινητοποιηθεί το κράτος και να προχωρήσει σε αυτή την ιστορία με τις 33 δικογραφίες. Νομίζω ότι πλέον πρέπει να καταλάβουμε ότι η Χρυσή Αυγή για το πολιτικό σύστημα και ειδικά για την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ήταν εξαιρετικά χρήσιμη. Ήταν μια συμπληρωματική δύναμη στον ιδεολογικό τομέα, γιατί ο θεσμικός ρατσισμός που το κράτος τον καλλιεργούσε συστηματικά συμπληρωνόταν με έναν εξωθεσμικό αποτελεσματικό τρόπο από τη Χρυσή Αυγή, πρώτον. Δεύτερον, ήταν έναν ανάχωμα στον κόσμο που είχε αντιμνημονιακή αντίληψη ώστε να μην πηγαίνει στην αριστερά και να εγκλωβίζεται εκεί. Ήταν ένας τρόπος όλη αυτή η βία που συσσωρεύεται στους απελπισμένους ανθρώπους να δίνει, να υπάρχει μια διέξοδος, και άρα ήταν μια πολύ χρήσιμη πολιτική δύναμη. Δεν ήθελε λοιπόν με κανένα τρόπο να την χτυπήσει με αποτελεσματικό τρόπο και να την έχει, να τη διαχειρίζεται για τα σχέδια τα οποία είχε για το μέλλον. Εξού και ο ρόλος Μπαλτάκου. Σήμερα ο Μπαλτάκος έχει ομολογήσει ότι πρωταγωνιστεί στο να συσπυρώσει τον ακροδεξιό χώρο. Αυτό γίνεται επίσημα. Ανεπίσημα δεν γνωρίζουμε πώς ακριβώς διαπραγματεύεται με τη Χρυσή Αυγή, είτε για την ιστορία των 180, είτε αν ακόμα και αποτύχει η ιστορία των 180, για μια Χρυσή Αυγή νόμιμη είναι πάντα χρήσιμη για τις εκλογές, διότι θα μπορέσει να συσπυρώσει τους ψηφοφόρους της που σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να στραφούν προς άλλες κατευθύνσεις καθόλου επιθυμητές για τη Νέα Δημοκρατία. Κατά συνέπεια νομίζω ότι η αντιρατσιστική νομοθεσία που κατ' όνομα ψηφίστηκε την περασμένη Τρίτη διαμορφώνει όμως παρόλα αυτά κάποιους συσχετισμούς, γιατί μόνο ο θόρυβος που έγινε γύρω από αυτό το νόμο και τα συντηρητικά στρώματα στα οποία απευθύνεται η Χρυσή Αυγή που έλκονται από την νομιμότητα δημιουργούν μια αντίληψη ότι κάτι σπουδαίο έγινε με την ψήφιση αυτού του νόμου και απομακρύνονται κάποια συντηρητικά στρώματα ή και νέοι άνθρωποι που είναι εγκλωβισμένοι στη Χρυσή Αυγή όσο θεωρείται ρατσιστική δύναμη κλπ. Φτάνουμε λοιπόν στο γεγονός ότι αφού είναι χρήσιμη για το πολιτικό σύστημα,
και εξ ανάγκης οδηγήθηκε μετά το θάνατο και τη δολοφονία του Φίσα στην δικαστική της δίωξη, αν θα τη φτάσει ως το τέλος. Και εδώ φτάνουμε στην περιβόητη διαρροή που έγινε από την εφημερίδα Βήμα για την επικείμενη τροποποίηση του άρθρου 187 περί εγκληματικής οργάνωσης. Εδώ πρέπει λίγο να πούμε ένα ιστορικό για να μπορούμε να καταλάβουμε τι ακριβώς σχεδιάζεται. Όταν το Δεκέμβριο του 2000 ψηφίστηκε η Σύμβαση του Παλέρμο για το οργανωμένο έγκλημα και δόθηκαν οι κατευθυντήριες οδηγίες στα κράτη-μέλη που την υπέγραψαν για την εσωτερική νομοθεσία, το άρθρο 5 της Σύμβασης του Παλέρμο όριζε μέσα ότι θα πρέπει η εγκληματική οργάνωση να επιδιώκει άμεσα ή έμεσα οικονομικό όφελος. Μην ξεχνάτε ότι το 2000 αυτό που ενδιέφερε τον ΟΗΕ και τις χώρες όλες στη φάση εκείνη του νεοφιλελευθερισμού ήταν να νομοποιήσουν τμήματα του κεφαλαίου που ήταν εκτός νομιμότητας από ναρκωτικά, από όπλα, από εγκληματικές οργανώσεις. Ήταν η στιγμή που θέλαν να ελέγξουν μέσω των τραπεζών την κίνηση των κεφαλαίων και άρα όταν λέγανε οργανωμένο έγκλημα περισσότερο τους ενδιέφερε η κίνηση των κεφαλαίων που γινόταν εκείνη την εποχή από τράπεζες πλυντήριο σε διάφορες χώρες και γι' αυτό είχαν υπογράψει οι περισσότερες χώρες μέλη του ΟΗΕ ώστε να ελέγξουν την κυκλοφορία των κεφαλαίων εκείνης της εποχής. Άρα η Σύμβαση του Παλέρμο ενδιαφερόταν κυρίως γι' αυτό, για την κυκλοφορία και το οικονομικό όφελος που είχε το οργανωμένο έγκλημα για τα έσοδα αυτά που διακινούσε. Τότε όμως έλα που ήταν ο κύριος Σιμίτης το 2001 στη χώρα μας και ήταν ασύλληπτες όλες οι ένοπλες τρομοκρατικές οργανώσεις και επαιδείο και πάση θυσία εν ώψη και των Ολυμπιακών Αγώνων να τις συλλάβει. Άρα έσβησε το οικονομικό όφελος, το απάλληψε από τον νόμο 2928 του 2001, τον περίφημο τρομονόμο, το έβγαλε και άφησε μόνο την εγκληματική οργάνωση που θα κάνει διάφορα κακουργήματα, ώστε να μπορεί μέσα εκεί να εντάξει, αν συλλάβει, όλες αυτές τις οργανώσεις, 17 Νοέμβρη, ΕΛΑ κλπ, που είχαν δράσει εκείνη την εποχή στη χώρα μας. Διότι η υποκρισία αυτό αφορά την ελληνική πολιτεία. Εκείνη την ώρα αυτή ήταν η χρησιμότητα της Σύμβασης του Παλέρμου για την Ελλάδα. Τι τους ενδιέφερε, τι έλεγε ο ΙΕ, τι ανάγκες είχε ο νεοφιλελευθερισμός παγκοσμίως κλπ. Έτσι λοιπόν ψήφισαν το νόμο 2928 χωρίς τη ρήτρα του οικονομικού ωφέλους. Πέρασαν τα χρόνια, το 2010, επί κυβέρνησης Παπαδήμου νομίζω, βγαίνει νέο πρωτόκολλο της σύμβασης αυτής του Παλέρμου, συμπληρωματικό, το οποίο ορίζει πια τι είναι τρομοκρατική οργάνωση. Ψηφίζεται λοιπόν ο νόμος 3875 του 2010 και συμπληρώνουμε και άρθρο 187α, όπου ορίζουμε πια τι είναι η τρομοκρατική οργάνωση. Άρα δεν μας ενδιαφέρει το σκέτο 187, μπορούμε και να το θυσιάσουμε, αφού έχουμε το 187α και το 187β που ορίζει τα μέτρα επίοικιας για αυτούς τους πραγματικούς εχθρούς. Το 187 είναι περίπου άχρηστο. Εμφανίζεται λοιπόν μια νομοπαρασκευαστική επιτροπή στο Υπουργείο Δικαιοσύνης και λέει, παιδιά, είναι καιρός τώρα να επανέλθουμε στην κανονική σύμβαση του Παλέρμο και να βάλουμε το οικονομικό όφελος. Ποιος θα ωφεληθεί τώρα από το οικονομικό όφελος? Εντάξει, Χρυσή Αυγή, αλλά τι να κάνουμε. Είναι νομικός ορθό τώρα να ξαναγυρίσουμε στην νομιμότητα της σύμβασης του Παλέρμο και να αποκαταστήσουμε τα πράγματα. Αυτή λοιπόν είναι η ιστορία της διαρροής. Άρα με το 187, το κλασικό, θα πάνε οι ποινικοί που έχουν οικονομικό όφελος, γιατί κάνουν ληστείες, κάνουν προστασία της νύχτας,
κάνουν ξέπλυμα μαύρου χρήματος, άρα έχουν το οικονομικό όφελος, αυτοί δεν γλιτώνουν. Η Χρυσή Αυγή που δεν έχει άμεσο οικονομικό όφελος, αλλά σκοτώνει για την ιδεολογία της, θα πάει με την παράγραφο 5 του άρθρου 187 που μιλάει για συμμορία και είναι πλημέλημα και έχει ποινή τουλάχιστον 6 μηνών φυλάκισης, με ανώτερο τα 5 χρόνια. Το πλημέλημα όμως, φίλες και φίλοι, δεν είναι τίποτα. Σκεφτείτε ότι ο νόμος που μάλλον η τροποποίηση που έγινε στη Βουλή για τη χρηματοδότηση των κομμάτων και απαγορεύτηκε η χρηματοδότηση της Χρυσής Αυγής και το ψήφισε και ο ΣΥΡΙΖΑ αυτό, μάλιστα με τη ρήτρα που βάλαμε ότι αν τελικά αθώθει ή δεν παραπευθεί με αμετάκλητο βούλευμα θα επιστραφούν τα χρήματα, ήταν γιατί παραπέμφθηκε με το 187 ως εγκληματική οργάνωση που είναι κακούργημα. Αν λοιπόν εφαρμοστεί το 187 παράγραφος 5 γιατί αλλάξει ο ποινικός κώδικας, θα καταρρεύσει και η συμφωνία αυτή για τη χρηματοδότησή της. Θα πάρει λοιπόν και αναδρομικά τα λεφτάκια της, θα γίνει ένα νόμιμο κόμμα μια χαρά και βεβαίως θα αποκατασταθεί και πολιτικά και θα αποκτήσει την νομιμότητά της. Αυτό λοιπόν το σχέδιο, εάν πραγματικά είναι στα σκαριά, γιατί δεν βγαίνουν έτσι οι διαρροές, βγαίνουν για να δοκιμάσουν τους ανθρώπους, τους υπεύθυνους, τους καθηγητές νομικών σχολών, τους νομικούς, τους δικηγορικούς συλλόγους. Χρειάζεται λοιπόν να δούμε πώς θα αντιδράσουμε, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό το ζήτημα. Και όπως ξέρετε ισχύει το άρθρο 2 του ποινικού κώδικα, που λέει ότι όταν κάποιος δικάζεται ισχύει ο επιοικέστερος νόμος. Δεν ξέρουμε τι ίσχυε όταν έδρασε ο εγκληματίας, αλλά όταν δικάζεται ισχύει ο επιοικέστερος νόμος. Κατά συνέπεια θα δικαστεί με όποιο νόμο είναι επιοικέστερος τη στιγμή που δικάζεται. Είναι λοιπόν ένα μείζον θέμα και βεβαίως ελπίζω να μην αρχίσουν να γίνονται σεμινάρια δικαίου, αν είναι σωστό να επανέλθουμε στη σύμβαση του Παλέρμου όπως υπήρχε τότε και κακώς δεν την τηρήσαμε τότε και τώρα καλώς, και να αρχίσουμε να συζητάμε ως νομικοί ενώ κάνουμε πολιτική υποτίθεται, αν υποτίθεται, και ενώ ας πούμε είμαστε στα κινήματα, αν είμαστε στα κινήματα, και πρέπει επιτέλους να πούμε τα πράγματα συγκεκριμένα. Και εδώ θέλω να πω, για να μην σας κουράζω, μια και είμαι και η τελευταία ομιλήτρια, ότι πολλές φορές λέμε, το είπε και ένας ο συνάδελφος εκεί που μίλησε, ότι η αντιμετώπιση του ρατσισμού, του ναζισμού, των ταγμάτων εφόδου κλπ. Δεν είναι υπόθεση της δικαιοσύνης και του νόμου, είναι του κινήματος. Δεν θα ήθελα να ανοίξω τώρα αυτό το ζήτημα, αλλά εγώ λέω είναι υπόθεση πολιτικών και κοινωνικών συσχετισμών. Και επειδή σήμερα οι πολιτικοί και οι κοινωνικοί συσχετισμοί δεν είναι οι καλύτεροι, θα έλεγα να δώσουμε μεγάλη σημασία στο τι θα γίνει, όπως δώσαμε, όσο δώσαμε για τον νόμο να ψηφιστεί, αυτό τον κουτσιρεμένο νόμο, γιατί και αυτός διαμορφώνει κοινωνικούς συσχετισμούς, γιατί λέει ο άλλος, άρε παιδί μου, αυτοί τους κυνηγάνε, άρα είναι παράνομα αυτά που γίνονται. Να δώσουμε μεγάλη σημασία να μην τροποποιηθεί το άρθρο 187 και βγουν ως ήρωες που τους αθώωσαν παμψηφοί και συνεχίσουν την παράνομη δράση τους. Γιατί τελικά, τι να κάνουμε, και η αγώνα στο θεσμικό έχει μεγάλη σημασία. Γιατί το θεσμικό διαμορφώνει κοινωνικούς συσχετισμούς που αυτοί μπορεί στη συνέχεια να διαμορφώσουν κινήματα. Τα κινήματα δεν διαμορφώνονται με εξαγγελίες, ούτε με τον υποκειμενισμό μας. Θέλουν διάφορα ζητήματα που να μπορείς να τα αξιοποιήσεις. Και εδώ θέλω τελειώνοντας να πω ότι, φίλες και φίλοι, η κατάσταση με τη Χρυσή Αυγή, επειδή είναι τόσο πολύπλοκη, επειδή διάβασα πρόσφατα και ένα άρθρο του Κώστα Δουζίνα, που νομίζω ότι έχει ένα πολύ ενδιαφέρον σημείο που πρέπει να το προσέξουμε. Δεν ζούμε το τέλος της μεταπολίτευσης, ζούμε το τέλος του εμφυλίου.
ζούμε για πρώτη φορά το γεγονός ότι οι άνθρωποι χειραφετούνται και σπάνε τους διαχωρισμούς αριστερά-δεξιά. Και πάνε δεξιοί άνθρωποι και θέλουν να ψηφίσουν αριστερά. Και αυτό το είχε καταλάβει η Νέα Δημοκρατία, γι' αυτό προσπάθησε με τη θεωρία των δύο άκρων να συντηρήσει αυτό το εμφιολοπολεμικό κλίμα όλο αυτό το διάστημα. Και δεν της βγήκε. Διότι οι άνθρωποι πλέον αναγνωρίσουν μέσα από τα προβλήματά τους και την ταξική τους θέση και την κοινωνική τους θέση την ανάγκη να αλλάξουν τη ζωή τους. Και αυτό που δεν υπήρχε παλιότερα, γιατί λέγανε εμείς είμαστε δεξιοί, θα πεθάνουμε έτσι, είναι ένα σημαντικό πράγμα που θα μας βοηθήσει πραγματικά σε κοινωνικές ανατροπές, σε μια χειραφέτηση που αυτή και μόνο μπορεί να διαμορφώσει δυνατότητες για να σπάσουμε αυτά τα νοσηρά κοινωνικά φαινόμενα και κυρίως το ρατσισμό, την ξενοφοβία και το νεοναζισμό που δηλητηριάζει πραγματικά την κοινωνία μας και δημιουργεί φόβο, σύγχυση και όλα τα υποπροϊόντα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε όλοι μαζί σαν αριστερά, σαν δημοκρατία, σαν πραγματικά οτιδήποτε μπορούμε σαν πολίτες προκειμένου να προσδοκούμε σε κάτι καλύτερο, γιατί με αυτό το φόβητρο μπροστά μας όλα θα είναι πάντα υποαίρεση. Σας ευχαριστώ πολύ.